Γεια σας παιδιά, είμαστε Τέλειος και όπως βλέπετε παίζουμε Skyblock. Είμαι εδώ με το φίλο μου το Κώστα, περίπλο. Πες κάτι ρε. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, εντάξει, sorry. Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, Κώστα, πάμε να φτιάξουμε. Έλα ρε Κώστα, έλα εδώ παπάρα. Έλα εδώ, πάρ' αυτό. Πάρ' αυτό ρε Κώστα. Ωραία γάμο το. Ωραία, λοιπόν, εσύ σκάβεις, εγώ φτιάχνω. Δώσε μου τα. Ωραία, δώσε μου τα Κώστα. Τι? Κώστα, δώσε μου τα, έλα. Σκάσε, εδώ δώσε τα. Τι μάλλον. Πού είναι? Ναι, καλά, θα κάνω remove and teams, σου πω. Είμαστε στο PvP Raiders. Όχι, ωραίος είναι, εμένα μου αρέσει. Παλιά τον έπαιζα. Λοιπόν, και φτιάχνουμε όπως βλέπετε το Skyblock. Παίζουμε Skyblock. Ναι, εντάξει. Τι κάνω. Δεν βλέπεις τι κάνω. Πήγες cover, ρε. Άμα με ρίξεις θα χάσει όλη αυτή η δουλειά που έκανες. Και θα σε πετάξεις από το Skyblock. Και θα σου κάνω δεις Minecraft. Από εδώ. Όχι. Βλάκα. Κόψε. Πώς βλέπετε ο βλάκας αυτός. Μασική βία. Σωματική κιόλας. Και σωματική που με βρει. Και... ναι, και αυτό. Γιατί πριν την έπαιζε. Μες στη μέση του Skyblock να πούμε. Άντε. Όχι, κοιτάξτε. Κώστα. Μην το ξανακάνεις. Συγγνώμη παιδιά. Μη βλέπετε. Α, περιμένετε. Λοιπόν, συγγνώμη που δεν έχω skin. Το έχω cracked. Λοιπόν, αυτό θα είναι το part 1. Ναι. Ναι, εντάξει. Σκάβε ρε. Λοιπόν. Σταμάτα ρε Κώστα. Πω. Συγγνώμη παιδιά. Δεν καταλαβαίνει. Είναι βλάκας Κώστας. Πολύ βλάκας εννοούσα. Μαλάκας δηλαδή. Κώστα. Κοίτα πίσω σου. Ναι, το πρώτο μας δέντρο. Ναι. Α, το τρίτο. Συγγνώμη. Εγώ τώρα το μήλο, όχι. Περίμενε λίγο, ρε. Μη φας τα μήλα, τα χρειαζόμαστε πάρα πολύ. Σπάει. Όπως βλέπετε, κόβουμε τα δέντρα εδώ, τα φύλλα μάλλον, πετάνε κι αυτά. Α, πάντα εγώ φταίω. Εσύ φταίς. Πήρες κανένα μήλο? Ναι, καλά, εξαιτίας μου.
Σκάσε ρε Κώστα. Ρεζίλη. Μαλάκα. Ηλίθιο να πούμε. Έλα Iceland. Βλάκα. Ρε κόλλησε. Δεν ξέρω από τι το. Κώστα. Κόλλησε και εμφανίστηκες με golden στολή. Ναι, καλά, προνούμπ. Πάρτα. Βαριέμαι να τα πάρω. Αυτό θα είναι το part 1, έχει βγει κανένα mob. Έχεις δει ποτέ? Ναι, χρειαζόμαστε πολλά πράγματα. Ωραία, λοιπόν, έλα, πάμε σκάψουμε. Συγγνώμη για το βαρετό σκάψιμο που θα κάνει ο Κώστας. Ναι, καλά. Ωραία, σκάβω εγώ, εντάξει. Λοιπόν, Κώστα, για πήγες, πώς έχουμε στο κουτί? Μα εσύ τα παίρνεις. Έχει το plugin αυτό, plugin, πώς λέγεται, Yeah. Λοιπόν. Μου σπάς το pickaxe. Θα χάσεις, βλάκα. Τι έχασε. Πού είναι τα items σου, βλάκα? Πού είναι? Δώσ' το άλλο. Give me your motherfucker money. Έσπασα. Λοιπόν, Κώστα, πήγαινε δες ρε. Πώς έχουμε? Κοίτα και όπως λέγει το σπαθί του. Πούτσα νουμπάκι. Πώς έχουμε? Thanks. Λοιπόν, κοίτα τι πήρα. 6 leather. 6 leather τώρα έχουμε. Ωραία, ο κάκτος κιόλας, ωραία. Πάρ' το κάκτο σου. Τι κάνεις Κώστα? Αυτά χάσεις. Όχι, καθόλου. Κώστα. Θέλουμε 2 μήλα ρε. Έχουμε άλλο ένα θέλουμε. Λοιπόν, ας χτίσουμε. Να χτίσουμε κανένα. Λοιπόν, όπως βλέπετε το μεγαλώσαμε. Περίμενε λίγο. Στο 4 πάμε, θέλει. Ice rank. Ice. Σταμάτα λίγο μία. Καλά. Εσύ να δεις.
Παιδιά, αυτό ήταν το part 1. Γεια σας.